Άλλη μια πορεία που έχουν οι τηλεθεατές μας, Κωνσταντίνε, και μας έχουν στείλει σε mail και έχει να κάνει με τη δίαιτα, είναι το αλκοόλ. Το αλκοόλ με τη δίαιτα. Τι γίνεται, επιτρέπεται το αλκοόλ? Να πίνουμε ένα ποτηράκι? Πάμε να σου δείξω. Έλα. Να δω τι θα μου δείξεις τώρα. Εσύ πίνεις ένα ποτηράκι? Εγώ δεν τα πάω καλά με το αλκοόλ, δεν μ' αρέσει, για να είμαι ειλικρινής. Άντε το καλοκαίρι καμιά μπυρίτσα. Αν κάποιος σαν καθημερινή συνήθειά του έχει το αλκοόλ, δεν μπορείς αυτόματα να διαγράψεις αυτή τη συνήθεια και να πεις από αύριο σταματάμε να πίνουμε. Ναι. Πρέπει να το φέρεις σε ένα μέτρο. Αν κάποιος δεν πίνει ούτως ή άλλως αλκοόλ. Μια στιγμή μιλάς για ένα ποτηράκι όμως την ημέρα, γιατί από εκεί και πέρα το περισσότερο πάει και σε άλλα θέματα. Αν θέλεις, επίδρασή του στον ανθρώπινο οργανισμό εξαρτάται καθαρά από το ποσό. Από το πόσο θα πιούμε. Η υπέρμετρη κατανάλωση αλκοόλ γνωρίζουμε σήμερα ότι είναι επιβαρυντική για την υγεία. Ναι. Την ίδια στιγμή που η ήπια κατανάλωση ή με μέτρο κατανάλωση, και θα πούμε τι σημαίνει μέτρο, ναι, μπορεί να είναι ευεργετική. Με μέτρο κατανάλωση σημαίνει ότι μια γυναίκα που είναι σε μια ισορροπημένη διατροφή μπορεί να λαμβάνει ένα ποτό ημερησίως, και θα εξηγήσω και τι είναι ένα ποτό. Ενώ ένας άντρας. Και τι ποτό είναι καλύτερα να πίνουμε? Ακριβώς. Ενώ ένας άντρας μπορεί να λαμβάνει έως 2 ποτά ημερησίως. Όμως πότε? Όταν αυτά τα ποτά, το τονίζω, δεν οδηγούν σε θερμιδική εκτροπή. Δηλαδή, υπάρχει μια σύσταση των γιατρών. Συγγνώμη, τώρα που είπες εκτροπή. Ναι. Και θέλω να πω κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Δεν μας νοιάζει μόνο η θερμιδική εκτροπή. Όταν πίνουμε και πολύ, υπάρχουν και άλλου είδους εκτροπές. Ναι, σωστό. Οδηγούμε. Συμπεριφορά. Κακό, πολύ κακό. Συμπεριφορά. Πολύ κακό. Οπότε ποτέ μην πίνετε και οδηγείτε. Σας παρακαλώ πολύ. Κινδυνεύετε κι εσείς, κινδυνεύουν και απέναντί σας που δεν φταίνε σε τίποτα. Ακριβώς. Είπαμε ότι ένα ποτό για τις γυναίκες, ένα ποτό τι είναι? Ένα ποτό είναι 15 γραμμάρια. Πάμε λοιπόν να μας τα πεις πρακτικά. Και να ξέρουμε και τι ποτό να πίνουμε, ποια ποτά να προτιμούμε, ποια είναι αυτά που μας επιβαρύνουν λιγότερο. Λοιπόν, ένα ποτό είναι 15 γραμμάρια αλκοόλ. Εθιλική αλκοόλη από το γυμνάσιο και από το λύκειο. Ένα ποτό ίσον 15 γραμμάρια αλκοόλ. Πού τα βρίσκουμε αυτά τα 15 γραμμάρια αλκοόλ? Τα βρίσκουμε σε ένα ποτηράκι λευκό κρασί. Ναι. Ή σε ένα ποτηράκι κόκκινο κρασί. Είναι οι ίδιες οι ποσότητες? Οι ίδιες οι ποσότητες. Είναι 15 γραμμάρια αλκοόλ εδώ, 15 γραμμάρια αλκοόλ εδώ. Ωραία. Περίπου 125 θερμίδες. Άλλος ένας μύθος, λένε κάποιοι, να πίνετε λευκό κρασί γιατί έχει λιγότερες θερμίδες από το κόκκινο. Λάθος, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Την ίδια στιγμή ένα ποτήρι ουίσκι ή τζιν ή βότκα ή ρούμι, 2 δάχτυλα, έτσι τα δάχτυλα, Τα δικά σου, τα δικά μου. Όχι έτσι. Τα δικά μου που είναι και πιο χοντρά, αλλά έτσι. Το βασικό. Όχι έτσι. Ναι. Ένα λοιπόν ποτήρι των 45 ml με ουίσκι, με τζιν, με βότκα, το οποίο έχει επίσης 15 γραμμάρια αλκοόλ, αποδίδει περίπου 150 θερμίδες. Όσες όλο αυτό το ποτήρι μπύρα. Να πούμε για την μπύρα. Η μπύρα είναι ένα ποτό που εκτός από χαμηλή περιεκτικότητα σε αλκοόλ, και άρα λιγότερες θερμίδες, όταν συγκρίνουμε ίσες ποσότητες, το τονίζω αυτό, είναι πολύ πλούσια σε αντιοξυδωτικά που βοηθούν την υγεία της καρδιάς και των αγκίων, και σε βιταμίνες, κάποιες βιταμίνες του συμπλέγματος Β, που επίσης κάνουν καλό στην υγεία της καρδιάς και των αγκίων. Ναι. Με τι μπορούμε να συνοδεύσουμε το ποτό μας, την μπύρα μας, το κρασί μας, το ουίσκι μας, Κωνσταντίνε? Με καλή γυναικεία παρέα. Εννοώ από. Από φαγητό, λες. Μάλιστα. Από φαγητό. Θα σου πω εγώ. Μπορούμε να το συνοδέψουμε, να μου πεις εσύ? Θα σου πω εγώ, να μου πεις αν συμφωνείς. Για να δω. Με ένα ωραίο πλατό τυριών. Σωστά. Μ' αρέσει η γαλλική σου παιδεία. Πώς με βρίσκεις? Είναι πολύ ωραία. Τα έχουμε εκεί. Έχεις και αποξηραμένα φρούτα, βλέπω. Βεβαίως. Μάλιστα. Ξέρεις πού θα κολλήσουν τα αποξηραμένα φρούτα? Για πες μου. Δεν θα σου πω. Θα το δεις.